Εγώ έφυγα γιατί έχασα τον εαυτό μου, Μάγκης. Δεν πρόκειται να ξαναπιστέψω στο Free Fire, στο ερώτημα ότι ο Τζέρεμι θα κάνει comeback με τίποτα. Τελειώσαμε με το Free Fire. Γεια σας μάγκες μου, Φραγκ εδώ και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Το σημερινό βίντεο έχουμε παρέα μας τον Τζέρεμι, όπου θα του πάρουμε μια συνέντευξη. Καλησπέρα. Λοιπόν, αυτός παιδιά είναι ο Τζέρεμι, όσοι τον θυμάστε από παλιά έκανε tournament και live στο YouTube. Πάμε να του πάρουμε κάποιες ερωτήσεις και να μας πει μερικά πράγματα για αυτόν. Λοιπόν μάγκες μου, ας περάσουμε στην πρώτη ερώτηση για τον Τζέρεμι. Λοιπόν Τζέρεμι, θέλω να μου πεις ποιος είσαι και πότε ξεκίνησες το Free Fire. Λοιπόν, είμαι ο Τζέρεμι, όπως ξέρετε ή δεν ξέρετε, βλέπετε το όνομα. Ξεκίνησα το 2020, πολύ αργά σε σχέση με άλλους. Τότε το community ήταν ήδη γεμάτο μεγάλα ονόματα και YouTubers. Ήμουν από τους τελευταίους που θεωρητικά δεν είχαν χώρο να γίνουν γνωστοί. Αλλά εγώ μπήκα με στόχο, δεν έπαιζα ποτέ απλά για να παίζω, πάντα έπαιζα για κάτι και αυτό με έσπρωξε στο να γίνω γνωστός αργότερα. Αλλά ήταν πολύ δύσκολα τότε στην αρχή, γιατί ήδη υπήρχαν μεγάλα ονόματα, δεν μπορείς να μπεις μέσα ανάμεσά τους, αλλά όντως μπήκα. Τώρα θέλω να μου πεις πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με το YouTube και να γίνεις YouTuber. Λοιπόν, έγινα YouTuber γιατί ήθελα να πάρω κάτι μέσα από αυτό το παιχνίδι. Γενικά, ό,τι παιχνίδι και να παίζω, ό,τι παιχνίδι και να είναι αυτό, θέλω να είμαι κάτι ρε παιδί μου, δεν ξέρω γιατί, έτσι το έχω από μικρός. Δεν πιστεύω στο τυχαίο, δηλαδή από τύχη γίνει σε κάτι. Δηλαδή, ό,τι έχω κάνει το προσπάθησα με κόπο, μπήκα στο Free Fire και ταυτόχρονα μπήκα στο YouTube, ενώ υπήρχαν ήδη τεράστια κανάλια που δεν κοντραρίζονταν εύκολα. Και αυτό δεν πιστεύω στο τυχαίο. Άμα προσπάθησα, μπήκα μαζί με τα μεγάλα τα θηρία που λέμε, τότε υπήρχε Hydra, Άστεγος στα καλύτερά του, Χάνιξ, πού να μπεις να γίνεις γνωστός, ενώ υπήρχαν ήδη γνωστοί και είχαν από πίσω τους τόσους φανς. Ήτανε απίστευτο και όμως έγινε. Εντάξει, είχα το δικό μου τρόπο, εντάξει. Και σε αυτό τι σε έκανε να ξεχωρίσεις από όλους αυτούς? Πιστεύω, χωρίς κακία τώρα και χωρίς να έχω κάτι με κανέναν, κατάφερα να τους ξεπεράσω, όχι σε subscriber, πώς με έκανα να ξεχωρίσω, έτσι. Δεν τους ξεπέρασα ποτέ σε subscriber, κανέναν. Αλλά στα live, στην απήχηση, στη συμμετοχή, έφτανα να με βλέπουν 600, 800 μέχρι και 1200 άτομα. Και αυτό άλλαξε το ελληνικό του Free Fire. Και ξεχώρισα μέσα από αυτά που έκανα. Δηλαδή φέραμε τα τουρνουά, έφερα το πρώτο τουρνουά στην Ελλάδα, έδωσα πρώτος χρήματα κανονικά σε νικητές, έφερα κάτι διαφορετικό, γι' αυτό και ξεχώρισα. Δηλαδή έκανα κάτι διαφορετικό από τους υπόλοιπους. Δηλαδή οι υπόλοιποι έκαναν customs, μπαίναν μέσα τα παιδιά, παίζανε, ακολουθήστε με, τους έλεγε, δεν θυμάμαι και πώς λεγόταν, hide and seek, παίζανε και κάτι τέτοια. Δεν υπήρχαν τουρνουά, δεν υπήρχαν χρηματικά έπαθλα, δεν υπήρχε κάποιο είδους τουρνουά τότε. Αυτό με έκανε να ξεχωρίσω, πιστεύω, και μπήκα κατευθείαν στα βαθιά. Μιας που ανέφερες για τα τουρνουά και ότι σε βοήθησαν να ξεχωρίσεις, πες μας για αυτά τα τουρνουά που έκανες τότε. Είχαν απήχηση, τα αγαπούσε ο κόσμος? Ναι, έκανα το πρώτο κανονικό τουρνουά στο ελληνικό Free Fire community, στο ελληνικό community, με ομάδες και έπαθλα. Μέχρι τότε υπήρχαν μόνο custom χωρίς νόημα. Για μένα χωρίς νόημα, για τους υπόλοιπους μπορεί να υπήρχε νόημα. Για μένα ήταν χωρίς νόημα. Έφαρα έπαθλα, δώσαμε χρήματα, κανονικά χρήματα, αναδείχτηκαν ομάδες. Δηλαδή, όποια ομάδα έπαιζε καλά στο τουρνουά μου, την ήξερε όλο το community μετά. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, εσύ αναγνωρίζεις κάποιες ομάδες, χωρίς να θέλω να το παίξω κάποιους, αλλά έτσι είναι αλήθεια, το ξέρουν οι περισσότεροι, άμα δουν αυτό το live. Κάποιες ομάδες που εσύ γνωρίζεις αυτή τη στιγμή, τις γνωρίζεις εξαιτίας μου. Δεν θέλω να πω ποιες ομάδες είναι αυτές, γιατί δεν θέλω τώρα να κατάλαβες, δεν θέλω τώρα να λέω ονόματα και τέτοια και να γυρνάνε και να λένε, γιατί μερικές έχουν πρόβλημα να λένε ότι αναδειχτήκανε από κάποιον συγκεκριμένο, αλλά οι περισσότερες ομάδες που ξέρετε σήμερα
τις ξέρετε εξαιτίας των live, των δικών μου. Δηλαδή όταν σε βλέπουν 800 άτομα στο live να παίζεις τουρνουά και να βλέπουν την ομάδα σου, μετά θέλουν να μπουν όλοι στη δικιά σου την ομάδα, κατάλαβες. Και γίνεται γνωστή. Άρα θεωρείς ότι ανέδειξες και παίχτες και ομάδες μέσω των tournament που έκανες? Ναι, κανονικά, το λέω με απόλυτη ειλικρίνεια αυτό. Όχι επειδή τους έκανα τη χάρη, τους ανέδειξα, τους έκανα τη χάρη, αλλά επειδή υπήρχε κόσμος. Δηλαδή, να σε βλέπουν 800 άτομα σε κάθε live και 500 και αναλόγως, υπήρχε κόσμος. Ο κόσμος τους ανέδειξε. Πολλές ομάδες και παίχτες που ξέρετε σήμερα έγιναν γνωστοί μέσα από τα live μου. Υπάρχουν αποδείξεις σε αυτά τα πράγματα, υπάρχουν βίντεο. Δεν λέω ονόματα γιατί δεν θέλω παρεξηγήσεις. Μιας που ανέφερες πριν για τον κόσμο, ο κόσμος σε αναγνώριζε άμα σε έβλεπε έξω? Όχι, στην πραγματική ζωή όχι, γιατί δεν έδειχνα το πρόσωπό μου. Κοίτα, και το πρόσωπό μου που έδειχνα μερικές φορές, εντάξει, δεν έμενε κανείς στην πόλη μου που να με... Αλλά εδώ μέσα στο παιχνίδι όταν με βλέπανε, ο Τζέρεμι, ο μαμού, αυτά. Εδώ μέσα χαμός. Πάμε τώρα να περάσουμε σε μια πιο special ερώτηση. Θέλω να μου πεις γιατί σταμάτησες το FF εδώ και τόσο καιρό? Αυτό είναι άλλο μυστήριο τώρα. Το 2022 το σταμάτησα. Δηλαδή σταμάτησα τα live το 2022. Όχι γιατί το βαρέθηκα. Υπάρχει κάτι εδώ πέρα τώρα που μπορεί να το λέω και πρώτη φορά, δεν ξέρω. Δούλευα ταυτόχρονα εκείνη την περίοδο. Μερικοί λέγανε ότι ο Τζέρεμι δεν δουλεύει, κάθεται σε ένα σπίτι και περισσότεροι ξέρουν. Δούλευα 9 χρόνια σε εργοστάσιο. Γύρναγα εξαντλημένος και μετά έκανα τουρνουά. Βαθμολογίες, edit, stories, οργάνωση. Δεν έβγαινα έξω, δεν έπαιρνα καφέ, δεν είχα ζωή. Στα αλήθεια δεν είχα ζωή. Μπορεί να μην το παραδεχόμουν τότε, αλλά δεν είχα ζωή. Ήταν σαν δουλειά χωρίς μισθό αυτό που έκανα. Δηλαδή να γυρνάς από τη δουλειά εξαντλημένος και πρέπει να πας σπίτι σου να κάνεις μπάνιο και να κάτσω να κάνω τα edit, να φτιάξω τις ομαδικές που εγώ θα μου πεις ρε Τζέρεμι και ο άλλος τα καταφέρνει. Ναι, ο άλλος όμως έχει 50 άτομα κόσμο στα live του. Εγώ έχω 800 και έχουν πάρει μέρος 100 ομάδες. Πού να τις βγάλεις πέρα 100 ομάδες σε μια ομαδική? Πώς να τις ξεχωρίσεις σε group? Πώς να μετρήσεις βαθμολογίες αργότερα? Έπρεπε όταν τελείωνε το live να ξανάβλεπα το live από την αρχή, να έβλεπα τα kill, μετά να κάνω edit, να δούμε ποιος είναι πρώτος μέχρι τώρα, δεύτερος, και με έπαιρνε το μεσάνυχτα. Και με το που τέλειωνα, κοιμόμουν και την επόμενη μέρα για δουλειά. Και την επόμενη πάλι edit, stories, ομαδικές, οργάνωση, ξανά. Μετά εξάντληση. Και το σταμάτησα λόγω εξάντλησης. Δεν μπορούσα άλλο να το κάνω αυτό. Δεν μπορούσα. Στο YouTube είχες μια καλή πορεία, μπορώ να φανταστώ, με όσα έχεις πει τώρα, με τα lives, με τον κόσμο, με την απήχηση. Έβγαζες κάποια χρήματα από το YouTube? Είχες κάποια έσοδα? Και αν ναι, αν επιτρέπετε, πόσα? Ναι, όχι όπως νομίζουν μερικοί, γιατί πολλά λέγανε τότε. Παράδειγμα, έβγαζα περίπου 1.000 το μήνα, αλλά χάλαγα 2, μπορώ να σου πω. Οπότε μέσα έμπαινα. Και αυτό το έκανα από αγάπη, όχι για λεφτά πιο πολύ, γιατί πάντα έμπαινα μέσα στο παιχνίδι. Πάντα έμπαινα μέσα. Δηλαδή, μερικοί λέγανε ο Τζέρεμι δεν δουλεύει, δεν κάνει. Πάλι πάμε πίσω σε αυτό το κομμάτι. Κάνει YouTube, μπας και του ρίξουν κανένα donate. Όχι, παιδιά, το ξέρετε ότι έβαζα πάρα πολλά λεφτά στο Free Fire, το ξέρουν και οι παλιοί. Από τα skin που αγόραζα, δεν έχω αφήσει τίποτα όρθιο και να βάζω και λεφτά στο Free Fire κάθε μήνα. Και ταυτόχρονα να μοιράζω και τα λεφτά, τα έπαθλα. Γιατί τα έπαθλα ήταν μεγάλα, ήταν 100 ευρώ, 200 ευρώ. Ενδιάμεσα στα τουρνουά όταν τελειώνανε παίζαμε για 5 κάστον, ποιος θα παίρνει τα περισσότερα kill. Αλλά ναι, έβγαζα 1.000, χάλαγα 2. Έβγαζα 700, χάλαγα 1.400. Κάπως έτσι. Αλλά έβγαλα, ναι. Άμα δεν έβγαζα, θα έβαζα πιο πολλά λεφτά από την τσέπη. Αλλά και πάλι έβαζα από την τσέπη. Οπότε... Ας αφήσουμε λίγο τώρα το κομμάτι tournament και αυτά. Και θέλω να σε ρωτήσω, να φανταστώ έπαιζες και FF όταν είχες χρόνο, έτσι? Σαν παίχτης δεν έπαιζα πολύ, δεν κυνηγούσα κάτι.
τότε που έκανα YouTube. Έμπαινα πιο πολύ με τους φίλους μου, με την παρέα μου, να γελάσουμε, αυτά. Άρα, θεωρείς ότι έγινες κορυφαίος παίκτης, ξέρω εγώ, ότι βελτιώθηκες ή απλά έπαιζες το game έτσι χαλαρά, απλά για να περάσει η ώρα? Αργότερα όταν σταμάτησα το YouTube, κέντραρα πολύ στο να γίνω και κάτι, ρε φίλε μου, να κυνηγήσω κάτι σαν παίκτης μετά, αφού άφησα το YouTube. Γιατί το YouTube παράτησα, όχι το παιχνίδι, αργότερα παράτησα και το παιχνίδι. Ναι, έβγαινα Region 60η θέση, πρώτος στην Ελλάδα βγήκα στο rank για 4 συνεχόμενους μήνες σε 6 όπλα, τα κατάφερα, αλλά εκεί κατάλαβα κάτι σκληρό, είχα χάσει πάλι τον εαυτό μου, δηλαδή παράτησα το YouTube για να βρω τον εαυτό μου και εκεί που πήγα να βρω τον εαυτό μου, ξαναέπεσα πάλι στο Free Fire, να παίζω από το πρωί μέχρι το βράδυ πάλι, για να βγω Region, για να βγω στα όπλα, γιατί είχα βγει στα όπλα για 4 μήνες, είχα 6 όπλα στην Ελλάδα πρώτη θέση, το ξέρουν αυτό, μπορούν να μπουν και στο TikTok, δεν λέω ψέματα, φαίνονται όλα. Αλλά πάλι έχασα τον εαυτό μου εκεί πέρα, όπως είχα χάσει και στο YouTube. Γιατί το YouTube γι' αυτό το παράτησα, γιατί είχα χάσει τον εαυτό μου. Το ξαναχάνω για δεύτερη φορά, γι' αυτό και μετά σταμάτησα και τελείωσα το παιχνίδι, γιατί δεν πήγαιναν καλά τα πράγματα, δεν με έβλεπα καλά. Δεν βγαίναμε, δεν κάναμε τίποτα. Τώρα θέλω να απαντήσεις στον κόσμο σε ένα μεγάλο ερώτημα που πιστεύω ότι επικρατεί ακόμη στο ελληνικό FF community. Πού βρίσκεται σήμερα ο Τζέρεμι? Ναι, γιατί πολλοί λένε πού πήγε, χάθηκε, ναι. Πολλά μηνύματα έχω και δεν απαντάω. Σήμερα είμαι Μύκονο. Μένω Μύκονο μόνιμα. Τώρα παίζω ένα άλλο παιχνιδάκι που λέγεται Flex που είναι τύπου GTA RP. Ανεβάζω κάτι καινούργιο τώρα στο TikTok εκεί πέρα. Δεν το έχω πάρει στα σοβαρά. Παίζω 2 ώρες την ημέρα. Έχω ισορροπία. Έχω ζωή. Δεν έφυγα με μίσος από το Free Fire. Είναι η αγάπη μου. Απλά έπρεπε να διαλέξω τον εαυτό μου. Και τον βρήκα. Δεν πρόκειται να ξαναπιστέψω στο Free Fire στο ερώτημα ότι ο Τζέρεμι θα κάνει comeback με τίποτα. Το account υπάρχει και τέλος. Τελειώσαμε με το Free Fire. Γιατί άμα ξαναξεκινήσω θα χάσω πάλι τον εαυτό μου, το ξέρω, γιατί είμαι ένας άνθρωπος και γιατί μπορεί να μου πει κάποιος Τζέρεμι, έχασες τον εαυτό σου, παίξε 2-3 games εκεί πέρα με τους φίλους. Όχι, δεν μπορώ. Εγώ είμαι άτομο που κυνηγάω πάντα κάτι. Άμα ξεκινήσω το Free Fire, θα κυνηγήσω πόντους, όπλα πάλι και θα είμαι όλη μέρα σπίτι πάλι μετά. Θα γυρνάω από τη δουλειά και θα κάθομαι να παίζω μετά σαν μαλάκας. Όχι, δεν το ξανακάνω αυτό. Με τίποτα. Ωραία, και πάμε τώρα να περάσουμε σε μια ερώτηση που είναι ένα θέμα βασικά αυτό στο ελληνικό community, τα panel, τα hacks, και αυτά καταστρέφουν το community και μειώνεται το game. Αντί να το παίζουν 5 χρόνια οι παίκτες, εξαιτίας αυτών μπορεί να το παίζουν άλλα 2, ξέρω εγώ. Πώς το βλέπεις τα panel μέσα στο community? Το κάνουν καλύτερο το παιχνίδι, χειρότερο? Όχι, άκου. Επειδή ήμουνα και creator και ξέρω από αυτά, ήμουνα creator παλιά. 2020 τώρα ήμουνα creator και είχαμε πολλούς περισσότερους. Τώρα δεν έχετε τίποτα μέσα στο Free Fire. Δεν υπάρχουν, μερικοί λέτε έχουμε hackers, δεν είναι τίποτα αυτά που είχαμε τότε. Τίποτα, δεν χαλάνε τίποτα οι hackers. Απλά να υπάρχει μια ισορροπία με τους creators, να είμαστε κοντά στους creators, να ξέρουμε έναν γνωστό που ξέρει έναν creator κτλ. Να κάνουμε το record μας, το ID του hacker, να το στέλνουμε στο creator, ο creator στο Discord και να τρώει το ban του. Έτσι κι αλλιώς δεν χρειάζεται την καρέ να έχει εξελιχθεί. Δίνει ban και χωρίς να στείλεις κάποιο βιντεάκι. Είναι καλύτερα, αλλά όχι, δεν το καταστρέφουνε. Δηλαδή, σπάνια θα βρεις hacker μέσα. Τώρα οι Έλληνες που βάζουν hack για να νικάνε στα custom και σε αυτά, άμα τους βλέπετε ρε παιδιά και ξέρετε ποιος είναι, τι κάνει, μην τον παίζετε, μην τον βάζετε σε τουρνουά, μην τον βάζετε σε custom, για να παίξετε ήσυχα και ωραία ρε παιδί μου. Δεν είναι πρόβλημα. Όχι, δεν χαλάει αυτό το ελληνικό community. Με τίποτα. Το hack. Όλα τα παιχνίδια έχουν hack, δεν το χαλάει. Συνεχίζεις να παίζεις ωραία και όμορφα, θα τον βρεις μια φορά στο τόσο και τελείωσε. Δεν είναι πρόβλημα το hack. Και για τέλος, πάμε να κάνουμε μια έξτρα ερώτηση, μάγκες. Θέλω να μου πεις, Τζέρεμι, εσύ που έχεις τεράστια εμπειρία στα tournament που έκανες κι εσύ, πώς τα βλέπεις τα σημερινά τουρνουά? Είναι αντάξια με αυτά που έκανες εσύ τότε? Δεν θέλω να πω τώρα κάτι, εγώ ήμουν καλύτερος, αλλά σαν
σαν θεατής, από ό,τι έχω παρατηρήσει, γιατί παρατηρώ, γιατί είμαι gamer και γουστάρω, κοιτάω λίγο από εδώ και από εκεί, ρίχνω το βλέφαρο. Όχι, δεν το έχουν τώρα. Κάνουν τουρνουά για... Έχω καταλάβει ότι οι περισσότεροι κάνουν τουρνουά, δεν το αγαπάνε, ρε φίλε. Τους ακούς, δηλαδή δεν κάνουν καλό speak μέσα στο game. Δεν λένε, αυτό, kill, 1v2, μπούκια. Δεν υπάρχουν αυτά. Δηλαδή εγώ τα έκανα αυτά, φώναζα, λες και έβλεπες ποδοσφαιρικό αγώνα. Τώρα βλέπεις τουρνουά, μπαίνεις μέσα και δεν μιλάει κανένας. Ακούς του τύπου κάτι, παιδιά, εδώ είναι ο Dark, πήρε ένα kill, θα κοιμηθούμε ρε μαλάκες, φωνάξτε λίγο. Αυτό δεν μ' αρέσει. Γι' αυτό και δεν έχουν κόσμο στα τουρνουά. Θέλουν να μπουν μέσα να γίνει της πουτάνας. Και όταν κάνουν τουρνουά να ανεβάζουν story τους καλύτερους, να το κυνηγάνε. Εδώ κοιμούνται όρθιοι. Και μετά λένε δεν μπαίνουν. Πώς να μπουν, αφού κοιμάστε όρθιοι όλοι μέσα. Θέλω να πω και ένα τελευταίο. Στη ζωή μπορείς να καταφέρεις τα πάντα. Και στο παιχνίδι. Να γίνεις γνωστός, να φτάσεις κορυφή, να σε ξέρουν όλοι. Τώρα μιλάω για εμένα και για αυτά που πέρασα. Αλλά αν τα καταφέρεις, όπως τα κατάφερα εγώ, χάνοντας τον εαυτό σου, όπως τον έχασα και εγώ, τότε στην πραγματικότητα δεν κέρδισες τίποτα. Το Free Fire εμένα μου έδωσε αναμνήσεις, ανθρώπους, εμπειρίες, αλλά η ζωή πια κατάλαβα ότι δεν παίζεται σε rank, ούτε σε views. Τίποτα δεν γυρνάει πίσω. Το μόνο που μένει είναι να θυμόμαστε αυτά που ζήσαμε και να συνεχίζουμε μπροστά πιο όριμοι, πιο αληθινοί, πιο ζωντανοί. Γιατί όσο και να θέλουμε να κρατήσουμε κάποια πράγματα εδώ μέσα, θα φεύγουν, γιατί έτσι είναι η ζωή και το παιχνίδι. Οπότε να κοιτάμε να το ζήσουμε τώρα που παίζουμε, όποιο παιχνίδι παίζουμε και το ζούμε, γιατί κάποια στιγμή θα φύγει. Φεύγουν τα άτομα, φεύγουν οι άνθρωποι, νομίζεις ότι έχεις κάποιον δίπλα σου, τελικά δεν τον έχεις. Αλλάζουν όλα μέσα σε ένα χρονοβολίο. Εμένα αλλάξανε όλα μέσα σε 5 χρόνια που παίζα 6. Πώς ξεκίνησα, πώς ήμουνα και πώς έφυγα. Εγώ έφυγα γιατί έχασα τον εαυτό μου, μάγκης. Σας είπα και πριν, δεν έβγαινα, δεν έκανα, για να μπορέσω να δώσω το καλύτερο τουρνουά, να κάνω τα καλύτερα edit, τις βαθμολογίες, αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, μάγκες μου, αυτός ήταν ο Τζέρεμι, ελπίζω να τον απολαύσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα like, ένα subscribe και ένα comment και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!